Προς τέκτον. Έτοιμη. Ναι. Τέκτον. Βρυτόμος. Πρόσταγμα. Ορθός. Λέγε. Έτοιμος. Πρόσεχε. Πρόσταγμα. Λέγε. Έτοιμος. Πάνι. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Λέγε. Ορθός. Ορθός. Πάνι. Πρόσταγμα. Πρόσταγμα. Τέκτον. Λέγε. Έτοιμος. Ορθός. Λέγε. Βούλο. Πάνι. Ορθός. Πάνι. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Λέγε. Πάνι. Πάνι. Βούλομαι. Πάνι. Ορθός. Έτοιμο. Πάνι. Βούλο. Πάνι. Ορθάνι. Ορθάνι. Βούλομαι. Ορθός. Πάνι. Βούλομαι. Λέγε. Έτοιμο. Ορθάνι. Βούλομαι. Ορθάνι. Βάνι. Ορθάνι. Βάνι. Βούλομαι. Λέγε. Πάνι. Ορθός. Βούλομαι. Ορθός. Πρόσταγμα. Πρόσταγμα. Πάνι. Βούλομαι. Ορθός. Βούλομαι. Λέγε. Έτοιμος. Λέγε. Πρόσταγμα. Λέγε. Ες μεταλλεύς. Πρόσημα μεταλλεύς. Έτοιμος. Λέγε. Πρόσταγμα. Πρόσταγμα. Πρόσεχε. Τέκτον. Θηρευτής. Λέγε. Έτοιμος. Πάνι. Ορθός. Βούλομαι. Πάνι. Βούλομαι. Πάνι. Βούλομαι. Ορθός. Πάνι. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Λέγε. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Έτοιμη. Πρόσεχε. Πρόσταγμα. Λέγε. Ορθάνι. Ορθός. Ορθός. Πάνι. Έτοιμος. Ορθός. Βούλομαι. Πάνι. Πρόσταγμα. Λέγε. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Λέγε. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Λέγε. Πρόσταγμα. Πρόσεχε. Τέκτον. Λέγε. Βούλομαι. Πάνι. Ορθάνι. Ορθός. Πάνι. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Λέγε. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Ορθός. Λέγε. Έτοιμος. Βούλομαι. Πάνι. Πρόσταγμα. Λέγε. Πρόσταγμα. Τέκτον. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Λέγε. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Λέγε. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Λέγε. Έτοιμος. Πρόσεχε, έστω. Βούλομαι, μάλιστα, ναι. Έστω. Βούλομαι. Μάλιστα. Έστω. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Ορθός. Πρόσταγμα. Ευθύμος. Λέγε. Πρόσταγμα. Ευθύμος. Λέγε. Λέγε. Πρόσεχε. Ευθύμος. Λέγε. Πρόσταγμα. Πρόσεχε. Λέγε. Πρόσταγμα. Τέκτον. Ταπεινός. Ευθύμος. Πρόσεχε. Λέγε. Πρόσταγμα. Πρόσεχε. Πρόσεχε. Θηρευτής. Μάλιστα. Ευθύμος. Λέγε. Πρόσεχε. Πρόσταγμα. Λέγε. Τέκτον. Πρόσταγμα. Έτοιμη. Τέκτον. Ευθύμος. Λέγε. Θηρευτής. Πρόσταγμα. Πρόσεχε. Λέγε.
Έτοιμος. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Πρόσεχε. Έτοιμος. Λέγε. Πρόσταγμα. Πρόσεχε. Πρόσεχε. Λέγε. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Βούλομαι. Ναι. Βούλομαι. Έστω. Μα βούλομαι. Ναι. Έστω. Ταπεινός. Λέγε. Πρόσεχε. Μα βούλομαι. Ναι. Βούλομαι. Μάλιστα. Πρόσεχε. Λέγε. Ναι. Βούλομαι. Μα ναι. Μα έστω. Τέκτον. Θηρευτής. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Λέει βούλομαι. Πρόσεχε. Ταπεινός. Τέκτον. Ταπεινός. Έτοιμος. Λέγε. Πρόσεχε. Πρόσεχε. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Λέγε. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Πρόσεχε. Έτοιμη. Τέκτον. Βούλομαι. Έτοιμος. Έτοιμος. Προσταθηρευτής. Λέγε. Πρόστα. Τέκτον. Θηρευτής. Πρόσταγμα. Λέγε. Έτοιμος. Ναι. Βούλομαι. Πρόσεχε. Μ' αρέσει. Ναι. Πρόσταγμα. Λέγε. Έτοιμος. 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 Μάλιστα. Θηρευτής. Λέγε. Πρόσεχε. Βούλομαι. Λέγε. Πρόσταγμα. Πρόσεχε. Τέκτον. Ταπεινός. Λέγε. Μάλιστα. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Πρόσεχε. Πρόσεχε. Τέκτον. Έστω. Έτοιμος. Λέγε. Πρόσταγμα. Πρόσταγμα. Μάλιστα. Βούλομαι. Λέγε. Έτοιμος. Βούλομαι. Καλώς. Πρόσταγμα. Εις μάχη. Εις μάχη. Πρόσεχε. Χώρο. Πρόσταγμα. Βούλομαι. Βούλομαι. Τέκτον. Λέγε. Πάνω. Πρόσεχε. Ναι. Έτοιμος. Λέγε. Πρόσταγμα. Πρόσεχε. Έτοιμη. Πρόσταγμα. Έστω. Έτοιμος. Έτοιμος. Μέστο. Βουφορβός. Λέγε. Βούλμα. Ναι. Έτοιμος. Μάλιστα. Πρόσεχε. Πρόσταγμα. Έστω. Λέγε. Έτοιμος. Βούλο. Πρόσεχε. Πρόσταγμα. Τέκτον. Ναι. Έτοιμος. Λέγε. Έστω. Μα ναι. Μάλιστα. Έτοιμος. Εισβολή. Καλώς. Εισβολή. Χώρο. Εις μάχη. Καλώς. Λέγε. Έστω. Εισβολή. Καλώς. Χώρο. Βούλομαι. Λέγε. Εισβολή. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Εις μάχη. Καλώς. Λέγε. Έτοιμος. Προς τα καλώς.
Χώρο. Λέγε. Βούλομαι. Λέγε. Βούλο. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Λέγε. Πρόσταγμα. Ορθής εισβολή. Έτοιμος. Πρόσταγμα. Ναι, μ' αρέσει. Εισβολή. Πάνω. Λέγε. Έτοιμος. Χώρο. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Λέγε. Πρόσταγμα. Ορθός. Προσμάνε. Εις μάχη. Καλός. Έτοιμος. Τέκτον. Τέκτον. Θηρευτής. Πρόσταγμα. Καλώς. Λέγε. Εισβολή. Πάνω. Βούλομαι. Πρόσταγμα. Σμάχη. Χώρο. Έτοιμος. Πάνω. Λέγε. Πρόσταγμα. Έτοιμος. Λέγε. Πρόσταγμα. Εισβολή. Εις μάχη. Βούλο. Ορθάν. Βούλομαι. Πάνω. Ορθός. Έστω. Μα ναι. Καλώς. Εισβολή. Μάλιστα. Βούλομαι. Έστω. Μάλιστα. Καλώς. Καλός. Βου μάλιστα. Πάνω. Ορθός. Εις μάχη. Εισβολή. Χώρο. Έστω. Βου, ναι. Βου, έστω, μάλιστα. Πάνω. Βούλομαι. Ορθός. Ναι, έστω. Καλώς. Προσέκτον. Βρυτόμος. Λέγε. Τέκτον. Έτοιμη. Θηρευτής. Μάλιστα. Βου, μάλιστα. Έστω, ναι, έστω. Βούλομαι. Εισβολή. Εις μάχη. Πάνω. Βούλομαι. Ισμάχη. Χώρο. Καλός. Εισβολή. Χώρο. Καλός. Τέκτον. Πρόσιτεκ. Μεταλλές. Εισβολή. Καλώς. Εις μάχη. Λέγε. Πάνω. Βούλομαι. Ισμάχη. Πάνω. Πάνω. Εισβολή. Καλός. Χώρο. Έτοιμο. Εισβολή.